Ιανουάριο είχαμε δημοσιεύσει μια μεγάλη μελέτη που είχαμε κάνει για το σύστημα της κομματικής χρηματοδότησης, την οποία μπορεί κάποιος να κατεβάσει από το site μας στο φορολογούμενος.gr, και εκεί πέρα αναφέραμε το πρόβλημα και είχαμε ενημερώσει βέβαια και τους αρμόδιους εισαγγελείς. Έπρεπε όμως, κύριε Κουσουλέ, και αυτό το καταλαβαίνουμε όλοι, γιατί να περιμένουμε τα εκλογικά αποτελέσματα για να αποδειχθεί ότι όντως τίθενται σε κίνδυνο τα δάνεια της τράπεζας και ότι η τράπεζα πρακτικά δεν πρόκειται να πάρει ποτέ τα λεφτά της πίσω. Έτσι, κύριε Σιάτρα, γιατί όταν βγαίναμε εμείς και τα λέγαμε και προεκλογικά και τους λέγαμε, και είχα φιλοξενήσει εδώ πέρα και τον κύριο Σκορδά, Γενικό Διευθυντή της Νέας Δημοκρατίας, και του έλεγα, κύριε Σκορδά, πώς είναι δυνατόν να μπορέσετε εσείς να αποπληρώσετε αυτά τα δάνεια? Είστε σίγουροι ότι μέχρι το 2019, 2018, 2020 θα υπάρχει Νέα Δημοκρατία? Θα παίρνετε τα ποσοστά τα οποία παίρνατε στις προηγούμενες εκλογικές αναμετρήσεις και θα παίρνετε την ίδια κρατική επιχορήγηση? Έλεγε ο κ. Σκορδάς ότι εντάξει, δεν υπάρχει περίπτωση. Απλά το μόνο το οποίο μπορεί να γίνει είναι να παραταθεί, λέει, ο χρόνος αποπληρωμής των δανείων. Τώρα, κύριε Σιάτρα, αποδεικνύεται ουσιαστικά ότι τη λιπητερή θα την πληρώσει και πάλι ο κόσμος. Τη λιπητερή θα την πληρώσει ο κόσμος, κύριε Κουσουλέ. Και ο κ. Σκορδάς αυτό που δεν είχε πει τότε, γιατί θυμάμαι τις εκπομπές σας και όλες τις αναφορές σας στο site, ότι τα δύο κόμματα σε μια αγαστή συνεργασία και συμφωνία ψήφισαν λίγο πριν κλείσει η Παλαιά Βουλή, ψήφισαν έτσι ώστε τα χρήματα της κρατικής χρηματοδότησης να είναι ακατάσχετα. Δηλαδή αυτή τη στιγμή η Αγροτική Τράπεζα δεν μπορεί να κατάσχει την οποιαδήποτε κομματική χρηματοδότηση παίρνουν αυτά τα δύο τέως μεγάλα κόμματα. Πρέπει επίσης να σημειώσουμε, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, ότι ο ελληνικός λαός, καταρχάς να πούμε ότι η Αγροτική Τράπεζα ανήκει κατά 77% στο ελληνικό δημόσιο. Άρα και ο ελληνικός λαός μέσα από αυξήσεις μετοχικού κεφαλαίου των δύο τελευταίων ετών, κύριε Κουσουλέ, έχει δώσει στην τράπεζα 1.910.000.000 ευρώ. Είναι κολοσιαίο το ποσό για τις μέρες που περνάμε. Επίσης, το ελληνικό δημόσιο στα τελευταία 2 χρόνια έχει δώσει εγγυήσεις στην Αγροτική Τράπεζα ύψους 3,2 δισεκατομμυρίων ευρώ. Και η Αγροτική Τράπεζα, κύριε Κουσουλέ, τα αποτελέσματά της είναι τραγικά αυτά τα χρόνια. Για το 2011 εκτιμάται ότι οι ζημιές μπορεί να υπερβούν και τα 2,5 δισεκατομμύρια ευρώ. Και μέσα σε αυτό το σκηνικό, μέσα σε όλη τη δυστυχία και την αγωνία αυτού του λαού, οι κομματικές διοικήσεις, γιατί η μηνυτήρια αναφορά μας δεν απευθύνεται μόνο κατά της παρούσας διοίκησης, αλλά και της προηγούμενης, του κυρίου Μιλιάκου. Το είπατε και εσείς πώς ήταν το σύστημα. Έχουμε 2 κόμματα που διορίζουν τις διοικήσεις και οι διοικήσεις δίνουν εκατοντάδες εκατομμύρια στα 2 αυτά κόμματα και τελικά τα κόμματα ψηφίζουν και ένα νόμο που τα κάνει μια κατάσταση. Κύριε Σιάτρα, είστε διακεκριμένος οικονομολόγος, είστε ένας άνθρωπος ο οποίος έχετε πάει και στο εξωτερικό. Υπάρχουν αυτά τα οποία συμβαίνουν στην Ελλάδα, συμβαίνουν σε καμιά άλλη χώρα. Το έχετε ξαναδεί εσείς αυτό το παραμύθι? 2 κόμματα να έχουν κάνει ουσιαστικά λάθυρό τους στην Αγροτική Τράπεζα, να παίρνουν δάνεια. Είναι εξοργιστικό αυτό που συμβαίνει. 192 εκατομμύρια ευρώ έχουν πάρει τα 2 κόμματα εξουσίας, το Πασόκ και η Νέα Δημοκρατία. 112 η Νέα Δημοκρατία και 80 εκατομμύρια το Πασόκ. Ακριβώς. Στη χρήση του 2010 ή του 10, η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ, μην παίρνουμε σε ονόματα κομμάτια, τα κόμματα αυτά είχαν έσοδα περίπου 16-17 εκατομμύρια ευρώ και ξόδευαν 40 και 50. Τα κόμματα διαχειρίστηκαν τον ίδιο τους τον εαυτό με τον τρόπο που διαχειρίστηκαν τη χώρα. Δανεικά, και δεν με ενδιαφέρει πώς θα τα γυρίσω. Έτσι φτάσαμε εδώ πέρα, κύριε Κουσουλέ. Καθίστε όμως, γιατί και η διοίκηση της τράπεζας έχει μεγάλη ευθύνη, κύριε Σιάτρα. Γι' αυτό και αυτή τη στιγμή ελέγχονται οι κύριοι για το αδίκημα της κακουργηματικής απιστίας. Γιατί αποδείχθηκε ότι δίνανε δάνεια χωρίς να έχουν το παραμικρό. Να σας ρωτήσω κάτι, κύριε Σιάτρα. Ένας πολίτης να πάει να πάρει ένα δάνειο από μια τράπεζα θα πρέπει να μπει προσημείωση στο σπίτι του ή να υποθηκευτεί όποια κίνητη περιουσία έχει? Ηγητές αφελήσεις και ηγητές τρίτους αφελήσεις να έχουν τράπεζες. Καταλάβατε. Θα πρέπει βέβαια να σημειώσουμε ότι οι κομματικές διοικήσεις των τραπεζών, και εδώ πέρα δεν είναι ούτε λαϊκισμός ούτε τίποτα, ο μισθός του κυρίου Πανταλάκη για το 2010, κύριε Κουσουλέ, ήταν 310.000 ευρώ, χωρίς να ληφθούν υπόψη και άλλα πλεονεκτήματα που είχε, αυτοκίνητα, κάρτες, πράγματα και θάματα. Λοιπόν, τι μπορεί να πει κάποιος στον λαό, τι μπορεί να πει αυτός ο κύριος ο οποίος συνέβαλε σε αυτό το έγκλημα κατά εμάς,
Λοιπόν, είναι ένα έγκλημα. Που πάει να δουλέψει για 550 ευρώ, κύριε Κουσουλέ. Και δεν είναι αυτό το οποίο λέτε, δεν είναι λαϊκισμός. Είναι πραγματικότητα, κύριε Σιάτρα. Να σας πω κάτι. Τόσα χρόνια δεν στυλιτεύαμε αυτά τα φαινόμενα ή τα στυλιτεύαμε ελάχιστοι εξημών. Ακριβώς. Γι' αυτό φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Αλλά κάποια στιγμή ο κόμπος φτάνει στο χτένι. Και είναι αδιανόητο αυτή τη στιγμή να βρισκόμαστε σε πρωτοφανή οικονομική κρίση, τα ίδια τα κόμματα να παρουσιάζουν έλλειμμα στο δικό του το ταμείο και να με τέτοια ευκολία να παίρνουν δάνεια από την Αγροτική Τράπεζα, από άλλα πιστωτικά ιδρύματα. Αλλά εμένα με ενδιαφέρει κυρίως η Αγροτική Τράπεζα, γιατί είναι κρατική κατά 77% όπως μας είπατε. Και να σας πω και κάτι άλλο, κύριε Κουσουλέ, γιατί η ευθύνη θα πρέπει να ξανάρθει σαν έννοια σε αυτόν τον τόπο, εάν θέλουμε να ξανάρθει η έννοια της αξιοπρέπειας. Ο Σύλλογος δεσμεύεται, και αν δεν το περάσουν τα όργανα του Συλλόγου, δεσμεύομαι εγώ σαν άτομο, σαν μέτοχος, γιατί εγώ η μηνυτήρια αφορά είναι από το Σύλλογο και από μένα προσωπικά ως μέτοχος της τράπεζας, με λίγες μετοχές που έχω. Μια εκατοστή μετοχές, δεν είναι εκεί η σημασία. Δεσμεύομαι, κύριε Κουσουλέ, γιατί πρέπει ο κάθε πολίτης να δίνει τον αγώνα του. Ότι όταν με το καλό, και εύχομαι να υπάρξει αυτή η απόφαση, όχι από χερεκακία, δεν είμαι χερέκακος. Εύχομαι όμως ότι όταν θα υπάρξει αυτή η απόφαση της καταδίκης των διοικήσεων, εγώ θα προσφύγω αστικά εναντίον αυτών των κυρίων να διεκδικήσω αποζημίωση. Και αυτό θα πρέπει να γίνουν μαζικές προσφυγές αποζημίωση από τον κάθε Έλληνα φορολογούμενο. Πρέπει η υπευθυνότητα και ο σεβασμός στα χρήματα του πολίτη και του λαού να ξανάρθει σε αυτόν τον τόπο. Διαφορετικά πάντα θα βασίζουμε σε αυτούς τους γκρεμούς και τις καταστροφές που σήμερα βρισκόμαστε. Να ρωτήσω κάτι. Η διοίκηση της Αγροτικής Τράπεζας σας απάντησε κάτι? Κοιτάξτε, ο κύριος Πανταλάκης είχε δεσμευτεί και είναι στα πρακτικά αυτό, ότι θα μας ενημέρωνε για τα στοιχεία δανεισμού κατά το 2010. Ουδέποτε μας ενημέρωσε. Στείλαμε επιστολές. Ο κύριος Πανταλάκης πώς ενεργεί, αγαπητέ κύριε Σιάτρα? Είναι ιδιωτική η τράπεζα, η αγροτική? Δεν οφείλουν οι Έλληνες πολίτες και οι μέτοχοι αυτής της τράπεζας? Δεν έχουν ένομο συμφέρον? Ο κύριος Πανταλάκης είναι ένας άνθρωπος ο οποίος πάντα... Είναι προσωπικό μαγαζί του κύριου Πανταλάκη η Αγροτική Τράπεζα? Επί Πασόκ, πάντα ο κύριος Πανταλάκης είχε πολύ ωραίες θέσεις διευθύνοντος συμβούλου σε μεγάλους κρατικούς τραπεζικούς. Όμως χειρίστηκαν όπως τις τράπεζες αυτές, όπως χειρίστηκαν τα κόμματα, και δεν, κύριε Κουσουλέ, πάντα όλοι μας κάποτε τους ψηφίσαμε όλους αυτούς. Τους ψηφίσαμε, αλλά σήμερα βλέπουμε τα αποτελέσματα της διακυβέρνησής τους. Χειρίστηκαν και τις τράπεζες όπως χειρίστηκαν τη χώρα, σαν να ήταν το μάγαζι. Όχι, κύριε Σιάτρα, ακούστε να δείτε. Γιατί αυτή τη στιγμή πρέπει να αποδοθούν ευθύνες, όπως πολύ σωστά είπατε εσείς. Ο κύριος Πανταλάκης είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει τοποθετήθει ως διοικητής της Αγροτικής Τράπεζας, έτσι? Ακριβώς. Λοιπόν, η Αγροτική Τράπεζα είναι μια κρατική τράπεζα. Ακριβώς. Ο κύριος Πανταλάκης, λοιπόν, οφείλει να ενημερώνει τον ελληνικό λαό για τα πραγμένα της τράπεζας. Δεν είναι η προσωπική τσέπη του κύριου Πανταλάκη. Κοιτάξτε, εδώ πέρα μπαίνουν διάφορα τυπικά θέματα, καθώς γιατί αντιλαμβάνεστε ότι οι δανειακές συμβάσεις έχουν και κάποια μυστικότητα, όπως έχει και μια δανειακή σύμβαση προς εμένα, για παράδειγμα, ή προς εσάς. Το ίδιο είναι. Τι είναι τα προσωπικά δεδομένα, τώρα έχουμε? Συμφωνώ. Το Πασόκ τι είναι? Πρόσωπο είναι ένα κίνημα, ένα κόμμα εξουσίας. Και η Νέα Δημοκρατία είναι ένα κόμμα εξουσίας. Ηθικά τουλάχιστον έχετε δίκιο. Δεν ξέρω αν έχετε νομικά δίκιο, αλλά ηθικά, σε επίπεδο ηθικής ευθύνης, έχετε απόλυτο δίκιο. Συμμερίζομαι αυτό που λέτε. Τι βλέπετε να γίνεται από εδώ και στο εξής, κύριε Σιάτρα? Στο θέμα αυτής της υπόθεσης, ναι. Κοιτάξτε, πιστεύω ότι πολύ δύσκολα νομίζω ότι θα μπορέσει αυτή η υπόθεση να μην πάει σε δίκη, και πολύ δύσκολα θα έβλεπα θα μπορούσαν να αθωωθούν αυτοί οι άνθρωποι. Και βέβαια, εμείς καταφερθήκαμε εναντίον της Αγροτικής Τράπεζας. Βέβαια, βλέπουμε ότι, όπως και εσείς σωστά αναφέρατε, υπάρχουν και άλλες τράπεζες με πολύ μικρότερα ποσά ομολογουμένως, όμως λίγο πολύ με την ίδια πρακτική και την ίδια λογική των εγγυήσεων. Είναι και εθνική, είναι εγγυής, είναι διάφορες άλλες τράπεζες. Πολύ μικρότερα τα ποσά. Κοιτάξτε, το ζήτημα είναι, και η κίνηση του συλλόγου μας είχε ένα συμβολισμό, τον εξής συμβολισμό, ότι οι πολίτες πρέπει να καταλάβουμε ότι εφόσον οι θεσμοί, κύριε Κουσουλέ, δεν λειτουργήσαν όλα αυτά τα χρόνια στη χώρα μας, πρέπει εμείς οι ίδιοι πολίτες να πάρουμε την κατάσταση στα χέρια μας και να διεκδικήσουμε τη δικαιοσύνη, να διεκδικήσουμε εμείς τη λειτουργία των θεσμών.
Έτσι, όπως... Αυτό το συμβολισμό έχει η κίνησή μας. Και πρέπει φυσικά να είμαστε ενεργοί πολίτες σε όλες τις εκφάνσεις της ζωής μας και να μην αφήνουμε τίποτα, κύριε Σιάτρα, από εδώ και στο εξής. Έπρεπε να τα κάνουμε και τα προηγούμενα χρόνια, βέβαια, όλα αυτά, όλοι μας. Αλλά από εδώ και στο εξής δεν πρέπει να αφήνουμε τίποτα να πέφτει κάτω. Και αυτό τίποτα... που λέτε, κύριε Κουσουλέ, όπως πολύ ορθά λέτε, αυτό εκτιμώ ότι θα είναι ένα από τα κέρδη αυτής της κρίσης. Διαλύει μεν, αλλά ας φροντίσουμε να αντλήσουμε κάποια διδάγματα από όλη αυτή την περιπέτεια στην οποία είμαστε. Κύριε Σιάτρα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και σας συγχαίρω και δημόσιο για αυτή την κίνηση την οποία κάνατε. Αν μη τι άλλο, φανήκατε συνεπείς σε αυτά τα οποία είχατε δεσμευτεί. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Κουσουλέ. Να είστε καλά, καλή σας μέρα. Γεια σας. Λοιπόν, κύριε Μάτων, το Πασόκ και η Νέα Δημοκρατία αυτή τη στιγμή έχουν πάρει 192 εκατομμύρια ευρώ από την Αγροτική Τράπεζα.